Η υποτίμηση του αντιπάλου σου μπορεί να σε προστατεύσει, αλλά η υπεροψία είναι η αρχή της αποτυχίας. Η συγκατάβαση και η επιφυλακτικότητά σου θα καταστήσουν την νίκη σου λαμπρό. Γίνε μέρος μιας ομάδας και επηρέασε άλλους ανθρώπους δείχνοντας εχεμήθεια. Το άτομο μπορεί να βελτιωθεί μόνο με ένα τρόπο. Να γίνει μέρος μιας ομάδας.